Θαυμάσαμε ακόμα μια φορά την αστική σας δημοκρατία, που βασίζεται στο ψέμα και την εξαπάτηση, για να προστατέψετε αυτό το σάπιο σύστημα. Βαφτίζετε τη νύχτα μέρα, ενώ με απόλυτο και καθαρό τρόπο το νομοσχέδιο αυτό αυξάνει τα δικαιώματα και τα κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων, επιβάλλοντας περισσότερη και απλήρωτη δουλειά, ακόμα και Κυριακή, στους εργαζόμενους. Ενταφιάζεται για τους εργαζόμενους το 8ωρο, τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, τη συνδικαλιστική δράση. Με λίγα λόγια, προωθείται δουλειά όπως και όποτε θέλει ο εργοδότης, εξασφαλίζοντας περισσότερα κέρδη για τις επιχειρήσεις και σμπαραλιάζοντας τη ζωή της λαϊκής οικογένειας. Πραγματικά βάζει κυριολεκτικά μπουρλότο στη ζωή εκατομμυρίων εργαζομένων. Το πόσο δουλεύουν, το πόσο αμείβονται, αν θα ξεκουράζονται, θα καθορίζονται από την ατομική συμφωνία κάθε μεμονωμένου εργαζομένου με την εργοδοσία. Γι' αυτό είναι καταδικασμένο στη συνείδηση των εργαζομένων. Φάνηκε από τη μεγαλειώδη απεργία της περασμένης Πέμπτης, που σας πόνεσε πολύ και θα πονέσετε και άλλο αύριο. Μας παρουσιάζεται ως πρότυπο τους εργαζόμενους στην Παπαστράτος. Να τη λένε σε επιστολή τους. Γνωρίζουμε πολύ καλά τι σημαίνει η διευθέτηση του χρόνου εργασίας, αφού δουλεύουμε με κυλιόμενο ρεπό, χωρίς πλέον να γνωρίζουμε τι σημαίνει Κυριακή, τι σημαίνει οικογενειακές στιγμές, έχοντας τεράστια επιβάρηση στον οργανισμό μας λόγω των συνεχόμενων εναλλαγών της βάρδιας, που πλέον είναι πιο συχνές από πριν, ή ακόμα ότι η εταιρεία μείωσε τα πληρώματα των μηχανών, φόρτωσε όλο και περισσότερες αρμοδιότητες σε λιγότερους ανθρώπους. Υπάρχουν και άλλα αποκαλυπτικά. Είναι στο σημερινό ριζοσπάστη στη σελίδα 28. Συνεπώς, είναι ένα χοντροκομμένο ψέμα να παρουσιάζεται ως σύγχρονο αυτό το τερατούργημα, ως αίτημα της κοινωνίας, των συνδικάτων ή φορέων εργαζομένων. Ωστόσο, είναι κεραυνός ενεθρία? Όχι. Η αύξηση του χρόνου εργασίας και η παραπέρα υπονόμευση του σταθερού ημερήσιου χρόνου αποτελεί στρατηγική επιλογή του ευρωενωσιακού κεφαλαίου. Από το Μάη του 2005 είχε εγκριθεί στο Ευρωκοινοβούλιο με την έκθεση του Ισπανού σοσιαλδημοκράτη Σέρκας για την οργάνωση του χρόνου εργασίας, και που τα επίμαχα άρθρα είχαν ψηφιστεί και από τη Νέα Δημοκρατία και με το σημερινό Υπουργό Εργασίας ως Ευρωβουλευτή και από την εισηγήτρια του ΣΥΡΙΖΑ που τότε ήταν Ευρωβουλευτής του ΠΑΣΟΚ, αλλά και από το συνασπισμό της αριστεράς τότε. Γιατί όμως τώρα έρχεται το αντεργατικό έκτρωμα για ψήφιση? Γιατί έχει οξυνθεί ο ανταγωνισμός μεταξύ του κεφαλαίου και ενδιαφέρεται να μην μειώσει, να μην χάσει μέρος από τα κέρδη του? Ναι, είναι διαταγή και στρατηγικός στόχος του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχάνων και απαιτεί πιο φτηνή και ευέλικτη εργατική δύναμη. Με αυτό το έκτρωμα το υλοποιείται. Θα δουλεύει περισσότερες ώρες ο εργαζόμενος και θα αμείβεται λιγότερο. Έτσι εξοικονομεί το κεφάλαιο εργατικά χέρια, επιβάλλοντας εντατικοποίηση, δηλαδή λιγότεροι θα βγάζουν την ίδια δουλειά, όπως γίνεται σήμερα στον Παπαστράτο, που κανονικά θα έβγαινε από περισσότερους. Έτσι εντείνεται και μεγαλώνει η εκμετάλλευση και η ανεργία. Φυσικά, εδώ και χρόνια βήμα-βήμα όλες οι κυβερνήσεις ξυλώνουν τα εργασιακά συνδικαλιστικά δικαιώματα, ειδικά το δικαίωμα στο σταθερό ημερήσιο εργασιακό χρόνο, δηλαδή το 8ωρο. Ο βασικός νόμος της διευθέτησης του χρόνου εργασίας έγινε το 2011 από
την κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ. Τον διατήρησε και τον επέκτηνε η κυβέρνηση, η προηγούμενη του ΣΥΡΙΖΑ, για τους νοσοκομιακούς γιατρούς, όπου προβλέπεται μέχρι 12 ώρες συνεχής εργασία με παρουσία στο χώρο εργασίας. Και ταυτόχρονα με τον απερκοκτόνο νόμο του έθεσε τα θεμέλια χτυπήματος στο συνδικαλιστικό κίνημα. Και τώρα χτίζει ακόμα χειρότερα η Νέα Δημοκρατία στο έδαφος που βρήκε. Επίσης, αυτές οι νέες αντεργατικές ανατροπές περιλαμβάνονται στο Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης, που αποτελεί τη γέφυρα της Ελλάδας των μνημονίων και με τις μεταμνημονιακές δεσμεύσεις της, με το Πανευρωπαϊκό Σούπερ Μνημόνιο, που είναι το Ταμείο Ανάκαμψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φυσικά, οι πόροι του Ταμείου προέρχονται από τους λαούς και θα κατευθυνθούν στους μεγάλους ομίλους της λεγόμενης πράσινης και ψηφιακής ανάπτυξης, ενώ για κάθε εκταμείευση από το Ταμείο θα πρέπει να νομοθετούνται νέα αντεργατικά μέτρα για να διασφαλιστούν τα κέρδη των νέων επενδύσεων. Δηλαδή, το Ταμείο Ανάκαμψης αποτελεί τη νέα αλυσίδα για τους λαούς της Ευρώπης. Σιγά που η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έδινε δισεκατομμύρια ευρώ, λεφτά των λαών βέβαια, χωρίς να απαιτεί σκλαβιά και νέες αλυσίδες για τους εργαζόμενους. Ακριβώς αυτό το αντεργατικό προαπαιτούμενο απέφυγε να αναδείξει ο ΣΥΡΙΖΑ και τα άλλα κόμματα, ΚΙΝΑΛ και ΜΕΡΑ25, που καταψηφίζουν το νομοσχέδιο, γιατί την ένταξη στην Ελλάδα στο Ταμείο Ανάκαμψης τη χαιρέτησαν όλοι εκτός του ΚΚΕ. Βέβαια, κυβέρνηση και αστικά κόμματα, με επιμέλεια το αποσιωπήσατε, γιατί την Ευρωπαϊκή Ένωση προσκυνάτε. Όπως δεν ξεχνάμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ καταδίκαζε και υποσχόταν ότι θα καταργήσει τον έμφυα, όμως τον διατήρησε. Ή δημιούργησε αγώνα κατά των μνημονίων και έφερε και τρίτο ως κυβέρνηση που το ψηφίσατε όλοι σας αγκαλιά. Συνεπώς, δεν είναι φερέγγιες και οι σημερινές του υποσχέσεις. Ξέρουμε καλά ότι και από το Ταμείο Ανάκαμψης θα πάει όχι μόνο άφθονο χρήμα αποκλειστικά στους ομίλους, αλλά και οι κυβερνήσεις για την εκταμείευση θα παίρνουν επιπλέον εχθρικά μέτρα για τους εργαζόμενους, όπως αυτά του σημερινού αντεργατικού νομοσχεδίου έκτρωμα, που ζητάμε την απόσυρσή του γιατί είναι μόνο για τα σκουπίδια. Καλούμε λοιπόν το λαό σε μαζική συμμετοχή στην αυριανή απεργία και κινητοποιήσεις, γιατί στους λαϊκούς αγώνες είναι η ελπίδα ανατροπής της καπιταλιστικής βαρβαρότητας.